Μέρη, να επιστρέψουμε στα Θρανία. Μ' αρέσει. Σ' αρέσει η ιδέα. Και ειδικά... Έχεις τη δυνατότητα να το κάνεις. Ναι. Και ειδικά σε ένα τέτοιο σχολείο, πολύ ευχαρίστως θα πήγαινα. Ναι, αυτό το σχολείο σπάει πολύ τα στεγανά αυτού που έχουμε στο μυαλό μας σαν σχολείο. Και ποιο είναι αυτό? Είναι το 4ο Επαγγελματικό Λύκειο Ηρακλείου. Το οποίο είπαμε ότι συγκεντρώνει τόσους πολλούς μαθητές που είναι από το μεγαλύτερο λύκειο της Κρήτης και από τα μεγαλύτερα της Ελλάδας. Έχουμε και ρεκόρ δηλαδή να παρουσιάσουμε στη σημερινή εκπομπή. Εκπροσωπείται λοιπόν πολύ άξια αυτό το ιδιαίτερο σχολείο σήμερα, εδώ στο καλό μεσημέρι, με μια παρέα από μαθητές και καθηγητές. Αν τους αποκαλύψει η κάμερα, δεν θα μπορείτε να ξεχωρίσετε ποιος είναι ποιος. Γιατί σε αυτό το σχολείο είναι ενήλικες οι μαθητές. Λοιπόν, θα ξεκινήσω, θα έχει ενδιαφέρον να μας λέει ο κόσμος τι είναι, ο καθένας ποια είναι η ιδιότητά του. Να πάμε στοίχημα. Το βλέπεις, το έπαιξες? Θα ξεκινήσουμε με μία μαθήτρια της παρέας, που είναι τώρα η Μαρία Ζαχαριουδάκη. Καλώς την, καλώς μας ήρθες. Γεια σας και από μένα. Και σε ποια τάξη σας βρήκα? Είμαι στο 5ο έτος. Ναι. Είναι τεχνικό το σχολείο, επαγγελματικές σχολές, ναι. Εξού και το 5ο έτος. 4ο επάλληλο. Ναι. Εσπερινό, ναι. Και όπου αγαπητή μας Μαρία, σε ποια ειδικότητα είσαστε εσείς? Είμαι στον τομέα της υγείας, ειδικότητα της νοσηλευτικής. Έχω ξεκινήσει από το ΣΔΕ τη Λύσσου. Την Τίλησο, είναι το σχολείο δεύτερης ευκαιρίας αυτό. Ναι. Με σκοπό να τελειώσω το γυμνάσιο και να σταματήσω. Αφού είδα λοιπόν ότι μ' άρεσε, ήταν πολύ ωραία γενικά και τα 2 χρόνια. Πήρα τη μεγάλη απόφαση να συνεχίσω και στο Λύκειο. Και να κατεβαίνετε και στο Ηράκλειο καθημερινά για αυτές τις μαθητικές υποχρεώσεις. Αυτό δείχνει πόσο πολύ αγαπάς αυτό που κάνεις. Είναι κάτι που μου αρέσει πραγματικά. Ήταν και ένα αποθυμένο μου, γιατί στη Δευτέρα Γυμνασίου είχα σταματήσει. Για ποιο λόγο? Θέλεις να μας πεις? Στη Δευτέρα Γυμνασίου. Πολύ μικρός παντρέψου. Ήταν και ένα αποθυμένο μου. Πόσα χρόνια μετά? Πήρα την απόφαση 20 χρόνια μετά. Μαρία, επέτρεψε μου την αδιάκριτη ερώτηση. Τα παιδιά σου έχουν αποφοιτήσει από τις βασικές σπουδές? Τα παιδιά μου έχουν αποφοιτήσει τα 2 μεγάλα. Έχω 4 παιδιά. Να σου ζήσουν. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Απίστευτη ιστορία. Και κάθισε η μαμά ξανά στα Θρανία. Τα μικρά σε τι και με βοηθάνε και τα παιδιά μου. Τα μικρά σε τι τάξεις είναι? Η μικρή μου είναι στην 3η τάξη. Δημοτικού. Τα 2 μεγάλα έχουν τελειώσει. Και η Δευτέρα Γυμνασίου, η 3η Γυμνασίου μάλλον. Η πρώτη τελευταία της παρέας. Ναι. Λοιπόν, πάμε να γνωρίσουμε και άλλους. Φαντάζομαι θα δούμε αντίστοιχες ιστορίες και στη συνέχεια. Το αγοράκι που κάθεται δίπλα στη μαθήτρια Μαρία είναι καθηγητής, δεν είναι μαθητής. Παρεμπιπτόντως. Λοιπόν, είναι ο Γιάννης ο Φαρσάρης και είναι καθηγητής πληροφορικής. Ευχαριστούμε θερμά για την πρόσκληση καταρχήν. Να είστε καλά. Μας τιμάει που αποδεχτήκατε. Χαρά μας. Πόσα χρόνια στο σχολείο? 12η χρονιά φέτος. Οπότε έχεις μεγαλώσει γενιές και γενιές. μαζί μεγαλώνουμε. Είναι πρόκληση, είναι ιδιαίτερο αυτό το σχολείο, είναι διαφορετικό, είναι άλλες οι ανάγκες, άλλες απαιτήσεις από ένα σχολείο ημερήσιο με μαθητές κάτω των 18. Η βασική ιδιαιτερότητα του σχολείου είναι ότι το μαθητικό δυναμικό που έχουμε απέναντι έχει διαμορφωμένη προσωπικότητα. Χαρακτήρα και ουσιαστικά όλη η δουλειά που κάνουμε μέσα στην τάξη έχει να κάνει με το γνωσιακό επίπεδο, με τις γνώσεις. Δεν έχουμε προβλήματα που έχουν τα πρωινά σχολεία πειθαρχικής φύσεως ή οτιδήποτε άλλο που έχει να κάνει με την εφηβεία. Αυτό που περιγράφεις, Γιάννη, είναι και καλό και κακό. Έχεις διαμορφωμένες προσωπικότητες, οι οποίες μπορεί πολύ συνειδητά, καταρχάς. Αλλιώς μπορείς να επιβληθείς, ας πούμε, σε ένα πιτσιρικά 17 χρονών και αλλιώς σε έναν άντρα που είναι στα 35. Είναι σημαντικό όμως ότι όλοι οι μαθητές, κατά τη συντριπτική τους πλειοψηφία, είναι ενήλικες. Έχουν εγγραφεί αυτόβολα στο σχολείο. Έχουν έρθει μόνοι τους, ενήλικες, ήρθαν και γράφτηκαν στο σχολείο με σκοπό να πάρουν τα εφόδια που μπορούμε να τους δώσουμε. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, ξεκινώντας με μια τάξη όπου όλοι οι μαθητές θέλουν να είναι απέναντι και θέλουν να είναι εκεί. Και είναι και καλοί μαθητές. Έχουμε... Αυτό τους κάνει αυτόματα καλούς μαθητές. Δηλαδή, ένας άνθρωπος ο οποίος το θέλει και το κάνει αυτό, πάει να πει ότι προσπαθεί πολύ, έτσι δεν είναι? Δεν είναι αδιάφοροι. Έχουν υποχρεώσεις κοινωνικές, επαγγελματικές, προσωπικές. Αλλά το μόνο που δεν λείπει είναι η θέληση και η διάθεση. Αυτό δεν λείπει σχεδόν από κανένα μαθητή. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί προσπαθούμε να φτιάξουμε ένα μαθησιακό κλίμα συνολικά, το οποίο να τους προσφέρει πράγματα. Πέρα από το στεγνό διδακτικό μέρος, πέρα από το στεγνό το διδακτικό, προσπαθούμε
εμπλουτίζουμε την εκπαιδευτική διαδικασία, γιατί όταν απευθύνεσαι σε προσωπικότητες ολοκληρωμένες, σίγουρα θέλει παραπάνω δουλειά και από πλευράς δικιάς μας και συνολικά του σχολείου, τόσο ώστε να είναι ευχαριστημένοι στα όλα εφόδια που παίρνουν από το σχολείο μας για να συνεχίζουν. Σωστά. Και ένα από τα μεγάλα μας στοιχήματα είναι να μην διακόπτουν αυτοί οι μαθητές στη φοιτηση. Τα μεγαλύτερα στοιχήματα τα δικά μας. Ναι. Πάμε σε μία ακόμα μαθήτρια. Ναι. Να σας συστήσω το σόι μου. Εκπροσωπεί... Την οικογένεια Ζερβού. Ναι. Ψέματα, δεν είμαστε συγγενείς, δεν ξέρω δηλαδή. Έχουν το ίδιο όμως επίθετο. Είναι η Μαργαρίτα η Ζερβού. Χαίρετε. Καλώς ήρθες, Μαργαρίτα. Μαργαρίτα, σε ποια τάξη είσαι εσύ? Στην τρίτη τάξη. Τρίτη. Και ειδικότητα. Τομέας οικονομία και διοίκηση. Δηλαδή, όταν μεγαλώσεις, τι θέλεις να κάνεις? Να γίνω διευθύντρια. Διευθύντρια, στο ευχόμαστε. Αλλά μην έχεις πολλούς μπελάδες στο κεφάλι σου απάνω. Μαργαρίτα, εσύ είχες σταματήσει το σχολείο, το είχες αφήσει? Ναι, Θα μας πεις λίγο τη δική σου ιστορία. Στη Δευτέρα Λυκείου είχα σταματήσει. Σταμάτησα ένα καλή οικογένεια. Και εσύ, παντρεμένη με παιδιά? 3 παιδιά έχω. 3. Να τα χαίρεσαι. 3 μικρά γκελουδάκια. Να είναι ηλικίες 7, 4 και 10 μηνών. Και έχεις χρόνο να πηγαίνεις και στο σχολείο? Είναι πολύ απαιτητικές αυτές οι είναι ηλικίες. ότι ζορίζομαι λιγάκι, αλλά το θέλω και αυτό τα καταφέρνω. Και φαντάζομαι υπάρχει και ένα σύζυγος που στηρίζει την απόφαση αυτή. Βέβαια, ναι. Και προλαβαίνεις Μπράβο και σας. διαβάζεις. Και είσαι και συνεπής στις υποχρεώσεις σου μαθητικές. Μπράβο, Μαργαρίτα. Τα οικονομικά σου σπίτι ποιος τα διαχειρίζεται? Μαζί. Μέχρι να πάρει το πτυχίο. Μετά θα δεις. Θα κάνει διευθύντρια. Λοιπόν, πάμε να γνωρίσουμε πιο καλό το μαθητή. Έτσι δήλωσε. Εμφανίστηκε. Είναι ο Μανώλης, έτσι. Ο Μανώλης ο Μελιχάκης. Καλώς ήρθες, Μανώλη. Χαίρετε και από μένα. Καλώς σας βρήκα. Σε ποια τάξη είσαι, Μανώλη? Στην τετάρτη τάξη είμαι εγώ, στο οικονομίας κι εγώ. Δεν είμαι ο πιο καλός μαθητής. Δεν είμαι ο πιο καλός μαθητής. Παντρεμένος κι εγώ με 2 παιδιά. Πότε σταμάτησες το σχολείο? Σταμάτησα στην πρώτη ηλικίου, στα 17 μου, 15 χρονών. Η λόγια ήταν προσωπική. Βασικά δεν είχαμε τότε μυαλό, να το πούμε έτσι. Περισσότερο στις παρέες στο μυαλό μας. Ξέρεις, είναι πολλοί άνθρωποι της ηλικίας που το έκαναν αυτό. Ναι, το άφησα. Και στην Κρήτη έχουμε πρωτιάσει αυτό. Πολλά παιδιά παρατάνε τη βασική εκπαίδευση. Η αλήθεια είναι αυτή. Δεν υπήρχε παιδεία που υπάρχει σήμερα. Είτε καθοδήγηση, να το πούμε έτσι, δεν υπήρχε. Είδα αργότερα ότι έπρεπε να το τελειώσω. Ένα προσωπικό στοίχημα ήταν. Προσωπικό στοίχημα. Το συνάντησες μπροστά στη δουλειά σου, όχι, στην πορεία σου? Δεν θα με επηρεάσει τόσο πολύ στο χώρο εργασίας μου, το απολυτήριο Λυκείου, αλλά ήταν κάτι καθαρά προσωπικό. Η δουλειά που κάνεις τώρα έχει καμία σχέση με τα οικονομικά? Θέλεις να μας πεις τι δουλειά κάνεις? Ναι, είμαι στην Ένωση Ηρακλείου, δουλεύω. Στην Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Ηρακλείου. Και επέλεξε αυτό το τομέα και ουσιαστικά να πάρεις και το απολυτήριο για να είσαι εσύ καλά. Βασικά το καλό που έχει το ΕΠΑΛ, που αξίζει να το πούμε αυτό, πιστεύω, σε αυτό το σημείο, ότι το παίρνεις και απολυτήριο Λυκείου και πτυχίο. Είναι κάτι που δεν το έχουν πολλά σχολεία. Με ένα 2 τριγώνια. Και εξειδικεύεσαι σε κάτι. Μπράβο, αυτό το καλό έχει. Δηλαδή θα πάρουμε απολυτήριο Λυκείου, θα πάρουμε και το πτυχίο βοηθός λογιστή. Μου επιτρέπεις να ρωτήσω, αν μετά από τόσα χρόνια που είχες παρατήσει το σχολείο, άλλες ήταν οι προτεραιότητες στη ζωή σου, επαγγελματικά τακτοποιήθηκες, έκανες οικογένεια, παιδιά. Οικογένεια, ναι, τα πάντα, όλα. Δεν ήταν πολύ δύσκολο μετά να ξαναμπείς στο πρόγραμμα, μελέτη, βιβλία, τετράδια? Εντάξει, είναι δύσκολο, έχει αρκετές δυσκολίες, γιατί τα παιδιά δραστηριότητες, εργάζεται σύζυγος, είναι κάπως ζόρικα. Αλλά πιστεύω ότι με λίγο καλή θέληση όλα τα καταφέρνουμε. Δεν υπάρχει κάτι που να είναι αγαπημένο σου ακατάφατο. μάθημα? Έκθεση. Έκθεση ιστορία. Η καθηγήτριά σου είναι ακριβώς δίπλα σου? Σε διδάσκει η κυρία Χατζάκη? Πέρυσι με έκανε. Είναι καλός κυρία Χατζάκη στην έκθεση και στην ιστορία? Θα πάρετε το μικρόφωνο που έχετε Πάρτε το δίπλα σας. μικρόφωνο. Λοιπόν, η κυρία Κατερίνα Χατζάκη είναι φιλόλογος, είναι μία εκ των καθηγητριών του σχολείου. Για σας είναι σημαντική αυτή η εμπειρία να διδάσκετε σε ενήλικες? Ναι, είναι πάρα πολύ Πιο κοντά στο στόμα, κυρία Χατζάκη. Είναι πάρα πολύ σημαντική εμπειρία. Τα τελευταία χρόνια δουλεύω στο νυχτερινό λύκειο. Πήγα εξ ανάγκης κι εγώ, επειδή είχα κάποια θέματα οικογενειακά. Ο σύζυγος έλειπε στο εξωτερικό, έπρεπε κάποιος να είναι τα πρωινά στο σπίτι γιατί είχα μικρά παιδιά. Είπα να περάσω και να φύγω, αλλά δεν λέω να φύγω. Πήγατε με μια σχετική προκατάληψη, τι σχολείο θα είναι αυτό? Πήγα με μια σχετική προκατάληψη και πραγματικά εξεπλάγει, γιατί είναι ένα ιδανικό σχολείο. Είναι καταπληκτικό σχολείο. Τι το κάνει ιδανικό? Προσδιορίστε, ναι. Τι το κάνει? Και διαφορετικό. Κοιτάξτε,
Πρώτον, τα παιδιά που είναι μιας ηλικίας, έχουν ωριμότητα, είναι συνειδητοποιημένα παιδιά, ξέρουν ακριβώς τι θέλουν από τη ζωή τους, προβληματισμένα, αγαπάνε αυτό που κάνουν, το κάνουν πολύ πολύ συνειδητά, που με τράβηξε αυτό. Δεν κουράζομαι σαν καθηγήτρια να λέω σταμάτα εσύ να απειλώ, θα σε βγάλω έξω από το μάθημα. Αυτό ποτέ δεν το χρησιμοποίησα. Αυτή τη φράση, της ξέχασα αυτή τη φρασιολογία. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Οι διαφορετικές ηλικίες, οι εμπειρίες των παιδιών, η επαφή που έχω με τα παιδιά μου αρέσει πάρα πολύ και το ενδιαφέρον των παιδιών πάνω στη δουλειά. Εγώ και στην ιστορία και στη γλώσσα βρίσκω πάρα πολύ ενδιαφέρον. Μπορώ να πω ότι είναι στιγμές που αισθάνομαι ότι παίρνω πολύ περισσότερα από όσα δίνω. Τι ωραίο. Γίνομαι καλύτερος άνθρωπος μέσα από την επαφή μου με αυτά τα παιδιά. Έχουν και μια άλλη δίψα για γνώση που ίσως τα παιδιά που έχουν την τρέλα της εφηβείας δεν την έχουν συνειδητοποιήσει. Έχουμε και μικρά παιδιά, έχουμε και την τρέλα, έχουμε και τη σοβαρότητα. Είναι ανακατεμένα πράγματα και αυτό είναι και το όμορφο. Θυμάμαι τα πρώτα χρόνια που δούλεψα, την πρώτη χρονιά που δούλεψα στο νυχτερινό, πήγα να τους κάνω ένα μάθημα αντισυμβατικό, γιατί πιστεύω ότι είμαστε έτσι κι αλλιώς ένα αντισυμβατικό σχολείο, και άρχισα να τους μιλάω για την ιστορία του τόπου και να τους κάνω μια ξενάγηση στην πόλη. Τα παιδιά άκουσαν καινούργια πράγματα και όταν λοιπόν τελείωσε το μάθημα, προς μεγάλη μου έκπληξη, σηκώθηκαν απάνω και χειροκροτούσαν τα παιδιά. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Και μου δίνει κίνητρα να λέω κάτι παραπάνω από το μάθημα, γιατί βρίσκω ακροατήριο, βρίσκω πάρα πολύ ενδιαφέρον και θεωρώ ότι είναι ένα εξαιρετικό σχολείο. Να γνωρίσουμε τώρα και τον Μιχάλη τον Κανάκη, άλλον έναν μαθητή του 4ου ΕΠΑΛ, του νυχτερινού επαγγελματικού λυκείου. Καλώς ήρθες, Μιχάλη. Εσύ, Μιχάλη, σε ποια τάξη είσαι, θα μας πεις, και ποιο τομέα ακολουθείς? Εγώ είμαι συμμαθητής με τον Μανώλη, το Βινιχάκι δίπλα. Είμαι στη Τετάρτη κι εγώ. Ωραία. Ο Μανώλης είναι πιο καλός. Είναι πιο καλός, πολύ πιο καλός. Είμαι στο Οικονομίας και Διοίκησης. Είμαι 4ο έτος, τελειώνω φέτος κι εγώ. Και για πες μας τη δική σου ιστορία. Είχες σταματήσει το σχολείο? Ναι. Είχα σταματήσει στην 3η Γυμνασίου. Επέλεξα να ξανακάνω την τάξη από την αρχή στο Καπιτανάκιο, πλέον το νυχτερινό. Ενήλικας πλέον? Ενήλικας, 28 χρονών πλέον. Τι ήταν αυτό που σε κινητοποίησε να πάρεις μια τέτοια απόφαση, ότι ξαναγυρνάω? Βασικά μέχρι τότε δεν σκεφτόμουν ότι θα συνεχίσω στο Λύκειο. Έλεγα απλά να τελειώσω το γυμνάσιο. Να βγάλω, παιδί μου, πια το γυμνάσιο. Ναι, αποθυμένο βασικά. Και έπειτα είχα πάρει κάποια εφόδια και κίνητρο ήταν και οι βαθμοί που έπαιρνα τότε στο γυμνάσιο και συνέχισα. Καλούς βαθμούς προφανώς. Καλούς βαθμούς. Ήταν εύκολο ή δύσκολο ξαφνικά στα 28 σου να βρίσκεσαι τρίτη γυμνασίου καλά-καλά? Είναι πολύ δύσκολο. Με πολύ μικρές ηλικίες. Όχι, από αυτό το κομμάτι είναι εύκολο. Το δύσκολο είναι να βρεις δουλειά που να σε εξυπηρετεί με το ωράριο το βραδινό, ας πούμε, του σχολείου. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Τώρα το ωράριό σας ποιο είναι? Από τις 7 η ώρα το απόγευμα μέχρι τις 11 παρά 20. Και πρέπει φυσικά να πούμε ότι στο σχολείο δεν έρχονται μονάχα περιπτώσεις όπου έχουν παρατήσει κάποια στιγμή. Μπορεί κάποιος να έχει ολοκληρώσει τις σπουδές του στο γενικό, στο ενιαίο λύκειο όπως το ξέρουμε, αλλά να θέλει να κάνει μια εξειδίκευση. Γιατί είπε ο Μανώλης ότι εκτός από το απολυτήριο παίρνεις και το πτυχίο σου. Έτσι δεν είναι? Και μάλιστα αυτός που έχει τελειώσει, έχει ολοκληρώσει το ενιαίο λύκειο ή το γενικό το παλιότερο, απαλλάσσεται από τα μαθήματα γενικής παιδείας. Και ουσιαστικά κάνει μόνο τα μαθήματα ειδικότητας, δηλαδή περίπου το μισό ωράριο, και η φοιτησή του οδηγεί σε πτυχίο ειδικότητας. Τι ειδικότητες έχετε στο σχολείο? Έχουμε 7 ειδικότητες. Και τεχνικές και θεωρητικές. Οι θεωρητικές, ας πούμε, είναι ο τομέας οικονομίας και διοίκησης που φοιτούν τα παιδιά. Είναι ο τομέας υγείας και πρόνοιας. Είναι ο τομέας μηχανολογίας και ο τομέας οχημάτων. Τομέας ηλεκτρολογίας, τομέας πληροφορικής και τομέας δομικών έργων. Τα ειδικότητες. Όπου παίρνεις και το πτυχίο σου πιστοποιημένο και έχεις μια ευκαιρία για μια νέα καριέρα, ίσως. Επί της ουσίας, σε επίπεδο στο τεχνικό, επειδή το σχολείο μας λειτουργεί περίπου 35 χρόνια, σχεδόν το σύνολο των ανθρώπων, ας πούμε, που έχουν μηχανουργείο είναι απόφοιτοι του σχολείου μας. Έχει τελειώσει από το σχολείο. Μετά μπορούν να δώσουν στα παιδιά εξετάσεις για να περάσουν σε ένα ΤΕΙ και σε ένα ΑΕΗ. Υπάρχει δυνατότητα να δώσουν τις πανελλήνιες εξετάσεις κανονικά, με την ιδιαιτερότητα και εκεί ότι έχουν ευνοϊκή μεταχείριση λόγω
της εσπερινής φύσης του σχολείου. Δηλαδή έχουν παραπάνω μορία, να το όχι, συναγωνίζονται μόνο δεν συναγωνίζονται με τους απόφοιτους των πρωινών, συναγωνίζονται μόνο με τους απόφοιτους των εσπερινών. Είναι στην ειδική κατηγορία, ναι. Με μια ποσόστοση. Ναι, μια ποσόστοση. Και κάθε χρόνο έχουμε 30, 40, 50 μαθητές που συνεχίζουν στην τριτοβάθμια και όπως ανέφερα εκεί τα παιδιά ξεκινάνε από το γυμνάσιο ή το εσπερινό το Καπατανάκι ή το δεύτερο ευκαιρίας, έρχονται στο σχολείο μας συνεχίζοντας το παραπάνω βήμα και ξαφνικά βρίσκονται να συνεχίζουν και το ακόμα παραπάνω βήμα να είναι στο πανεπιστήμιο ή στο ΤΕΙ. Έχουμε κάποιον εδώ που θα ήθελε να συνεχίσει παραπάνω? Θέλω να πιστεύω πως ναι. Μαργαρίτα, πού στοχεύεις, πού θα ήθελες, σε ποια σχολή ιδανικά θα ήθελες να περάσεις? Εντάξει, δεν το έχω σκεφτεί συγκεκριμένο, μπράβο, αλλά θέλω να πιστεύω ότι έχω θα έχει να κάνει με τα οικονομικά, να φανταστούμε όμως. Ναι. Νομίζω και εσύ, παιδί μου, σήκωσες στο χέρι σου. Ναι, και εγώ. Εγώ και ο Μανώλης είμαστε στη Β' ομάδα, θα δώσουμε εξετάσεις πανελλήνιες περίπου στο Μάιο. Και για πανεπιστήμιο. Για πανεπιστήμιο, για ΑΕΗ. Φέτος τώρα. Φέτος. Έχετε και στόχο, έχετε προσδιορίσει σχολή? Θέλω πάρα πολύ να περάσω στο οικονομικό στο Ρέθυμνο. Τώρα θα δείξει βασικά. Μανώλη. Θέλει πολύ προσπάθεια. Εντάξει, εγώ είμαι ότι τύχη, να το πούμε έτσι. Πιο απλά, δεν έχω ακόμα. Ναι, μα είσαι και ο καλύτερος μαθητής, οπότε μπορεί κάτι να καταφέρεις. Δεν έχω τόσες πολλές όμως οι δυνατότητες που δίνει το σχολείο, τόσες πολλές δυνατότητες που δεν έχω ακόμα καταλήξει σε κάποια σχολή. Μπορείτε να πείτε σε όλες τις σχολές, να σας το ευχηθούμε, να το τολμήσετε. Θέλω να ρωτήσω, επειδή είδαμε ότι οι μαθητές έχουν ένα πολύ βεβαρημένο πρόγραμμα καθημερινά. Είναι γονείς, μεγαλώνουν παιδιά. Δουλεύουν. Αυτό σημαίνει ότι τους χαρίζεστε κιόλας. Δηλαδή, κύριε καθηγητές, βάζετε εύκολα, ας πούμε, βαθμούς? Δεν βάζουμε τόσο εύκολα βαθμούς. Κατανοούμε βέβαια τις ιδιαιτερότητες των παιδιών. Προσπαθούμε να είμαστε και αντικειμενικοί για να καταλαβαίνουν και που βρίσκονται, να μην χαϊδεύουμε τα αυτιά τους, γιατί πολλοί μαθητές εξελίσσονται και συνεχίζουν στα ΕΗ και στα ΤΕΗ. Οπότε πρέπει να κρατάμε και ισορροπίες σωστά. Βέβαια τα παιδιά έχουν εγωισμό πολύ, γιατί συμβαίνει στο σχολείο μας πολλοί γονείς μαθητές να συναγωνίζονται τους γιους και τις κόρες τους. Και εκεί βλέπω ότι κυρία, προσπαθήστε κι εσείς, εγώ κάνω ό,τι μπορώ. Δηλαδή δεν θέλουν να χαλάσουν την εικόνα τους, την οικογένειά τους. Είναι και αυτό είναι σημαντικό κίνητρο. Και τους δίνει κίνητρο όμως, τους δίνει κίνητρο και προσπαθούν όσο το δυνατόν. Μια άλλη ιδιαιτερότητα του σχολείου είναι ότι έχει ένα κοινωνικό προφίλ πολύ ουσιαστικό και νομίζω πολύ γρήγορα αντέδρασε σε όλο αυτό που λέμε οικονομική κρίση. Είστε από τα σχολιά που φρόντισαν να οργανώσουν εκτός των άλλων τα κλασικά, δηλαδή βιβλιοθήκη, χώρους που μπορούν τα παιδιά να ξεδιπλώσουν το μουσικό τους ταλέντο και όλα αυτά, αλλά στέκεστε και αλληλέγγυοι πολύ διακριτικά σε συμμαθητές σας που ίσως αντιμετωπίζουν και προβλήματα λόγω κρίσης. Γιάννη, θέλεις να μας πεις? Ουσιαστικά ο χαρακτήρας του σχολείου είναι τέτοιος που και προ-κρίσης, πολλά χρόνια προ-κρίσης, άρχισε το σχολείο να αποκτάει μια έντονη κοινωνική διάσταση και έντονες κοινωνικές δραστηριότητες. Παράδειγμα, αφού αναφέρουμε τις Πανελλήνιες, λειτουργεί τα απογεύματα στο σχολείο μας κοινωνικό φροντιστήριο, όπου εθελοντικά καθηγητές 1-2 ώρες πριν την έναρξη των μαθημάτων ξεκινάνε να βοηθάνε άτυπα τα παιδιά που ετοιμάζονται για Πανελλήνιες. Πόσο καιρό το κάνετε αυτό πριν? Αυτό γίνεται αρκετά τελευταία χρόνια. Από τότε ειδικά που επί της ουσίας ξεκίνησε ένα μεγαλύτερο ενδιαφέρον από πλευράς μαθητών για την εισαγωγή του στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, έχει ξεκινήσει άτυπα πάρα πολλά χρόνια. Δεν σχετίζεται απαραίτητα με την κρίση, γιατί το σχολείο μας ούτως ή άλλως είχε τις ιδιαιτερότητες και ούτως ή άλλως οι δικές μας οι κεραίες ήταν ανορθωμένες πολύ πριν τα τελευταία 2-3 χρόνια προκύψει κάτι. Από τη στιγμή που απευθυνόμαστε σε μια διαφορετική κοινωνική ομάδα μαθητών. Και ένα επίσης που πάει πολύ δυνατά τα τελευταία χρόνια είναι η τράπεζα αίματος του σχολείου. Φανταστείτε ότι δίνουμε περίπου. Κάνετε θελοντικές αιμοδοσίες. Θελοντικές αιμοδοσίες, οι οποίες είναι μαζικότατες. Δίνουμε περίπου το χρόνο 300-400 φιάλες στο Βενζέλιο. Και για πείτε μου λίγο, είναι πολλές οι δράσεις που κάνετε, πάρα πολλές. Που απευθύνονται, ξεκινούν μέσα από το σχολείο, αλλά όπως ας πούμε την εθελοντική αιμοδοσία απευθύνεται σε όλη την κοινωνία όλο αυτό το πράγμα. Το όφελος από αυτή την πράξη. Πώς γίνεται, ποιος τροφοδοτεί με ιδέες, έρχονται από τους μαθητές, είναι από τους καθηγητές, πώς πάει αυτό το πράγμα? Αναφέρατε πριν ότι το σχολείο μας έχει
700 περίπου μαθητές και γύρω στους 65-70 καθηγητές. Είναι τεράστιο το ανθρώπινο δυναμικό. Είσαστε μία μικρή πόλη ναι. ή ένα μεγάλο χωριό. Οπότε ούτως ή άλλως και η διάθεση δεν λείπει και από πλευράς των μαθητών που είναι οντότητες με κοινωνικά χαρακτηριστικά όρημα και η συμμετοχή είναι ισότιμη και οι ιδέες δεν λείπουν. Προσπαθούμε λοιπόν να τροφοδοτούμε την ενέργεια που παράγεται ούτως ώστε το έργο να απλώνεται και στην κοινωνία και μέσα στον τεράστιο όγκο μαθητών που έχουμε και είναι κάτι το οποίο πάντα συνέβαινε. Το βρίσκω πάρα πολύ φυσιολογικό στην περίπτωσή σας και αναμενόμενο, γιατί έχετε να κάνετε με ενήλικες, είσαστε όλοι μεγάλοι άνθρωποι, δηλαδή κουβαλάτε αυτό που φαίνεται από το σπίτι σας, από τη δουλειά σας, από τη γειτονιά σας, από την οικογένειά σας και είναι πολύ λογικό σε μια συλλογικότητα που είναι οργανωμένη γύρω από το σχολείο να αναπτύσσονται και άλλα πράγματα. Αυτό κάνει και από μόνο του αποτελεί ένα, πώς να σας το πω, κίνητρο για τους απ' έξω να έρθουν κοντά σε εσάς. Γιατί βλέπουν ότι δεν είναι ένα σχολείο, μία αίθουσα, ένας καθηγητής, μπλα μπλα μπλα, μιλάμε για 45 λεπτά, βγαίνουμε διάλειμμα. Ζείτε κανονικά τη ζωή σας και έχετε οργανωθεί σαν μια κοινωνία. Ένα ζωηρό με λύση. Το κοινωνικό παντοπολείο του σχολείου πού στοχεύει? Το κοινωνικό παντοπολείο ξεκίνησε από πέρυσι. Ξεκίνησε επί της ουσίας γρήγορα, άτυπα και στα πλαίσια αυθόρμητα. Μαθητές μας οι οποίοι εργαζόταν σε εταιρείες με τρόφιμα, με διανομή, έριξαν την ιδέα και την εμπλουτίσαμε και την οργανώσαμε να δημιουργήσουμε ένα χώρο στο σχολείο, να διαμορφώσουμε ένα χώρο στο υπόγειο, ούτως ώστε να έρχονται τρόφιμα ή άλλα είδη πρώτης ανάγκης. Σε σταθερή βάση, επί της ουσίας, ξεκίνησε πριν στα Χριστούγεννα. Επαφορμής των γιορτών. Στα πλαίσια γιορτών που κάναμε, ήταν εύκολο. Στην πορεία απλώθηκε και στην κοινωνία. Έχουμε και από ιδιώτες συνεισφορές. Είναι κάτι όμως το οποίο το εντάσσουμε σε ένα γενικότερο πλαίσιο κοινωνικών δράσεων. Υπάρχει και ένα ταμείο αλληλοβοήθειας των μαθητών, όπου συγκεντρώνονται κάποια χρήματα και διαμοιράζονται εστιασμένα σε συγκεκριμένους ανθρώπους που έχουν προβλήματα υγείας ή οτιδήποτε άλλο. Είναι επί της ουσίας το περιβάλλον ευνοεί το να γίνονται διαρκώς πράγματα και να παράγεται ενέργεια η οποία να διαχέεται. Και Μανώλη, έλα. Ναι, σε αυτό το σημείο θέλω να συμπληρώσω ότι μέσα από το σχολείο έχουν υπάρξει πολλοί συνεταίροι σε δουλειές. Δηλαδή, άτυπα είναι ένα γραφείο ευρέσεως εργασίας. Μανώλη, θα σου ζητήσουν να βάλουμε μια ανωτελεία να τους κρατήσουμε και λίγο μετά τις διαφημίσεις, αν συμφωνείτε. Πάμε γρήγορα σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε για να ολοκληρώσουμε αυτά τα ενδιαφέροντα. Ήρθε το σιγούρι μου το τρισπετυχημένο, ο άρχοντας του πάγκου και πασών των μπακαλών. Να σε φτιάξω ένα σαντουμπριάμ, 2-3 τάπας, ένα σνίτσερ βιενουά. Mother, άστα ξένα και πιάστα τα καλνά. Ένα κάουσ έφερα, του πάγκου σε κομμάτι εφέκτες. 4 μήνες σου ρημάζανε. Και γαμπρό, πότε θα σε δω μπακαλωριά μου? Μόλις ξανοιχτό χρηματικός είχε πει και λίγα του χέρες. Short speaking ποτέ. Τρικαλνό της φάγε, το τυρί στις δόξες του. Υπάρχουν πολλοί λόγοι για να επιλέξετε τη MetLife Alico. Μετρήστε. Σιγουριά μιας παγκόσμιας δύναμης στις ασφαλείς ζωής. Εμπειρία και γνώση 140 ετών. Μέγεθος που την καθιστά μία από τις μεγαλύτερες στον κόσμο. Αξιοπιστία και οικονομική ευρωστία. Φροντίδα, αποτελεσματική και φιλική. Πρωτοπορία και συνεχής εξέλιξη. MetLife Alico. Γιατί η ασφάλειά σας μετράει. Τώρα στον Κρασά, μόνο με 9 € και 90 λεπτά τρως. 1 κιλό πασέτα ή μπριζόλα ή ένα ολόκληρο κοτόπουλο. 25 λαχταριστές φτερούγες με σόσι μπάρμπεκιου ή 10 μπουτια πανέ με σάλτσα σόσι μπάρμπεκιου. Ισχύει και για delivery. Κρασάς. Φθηνά, ό,τι κι αν φας. Μόνιμη αποτρίχωση. Φωτόλυση. Slimway. Τηλέφωνο 2810 301 331. Πάτε μέσα μέχρι να περάσει η βροχή. Να βγάλουμε και κανένα πράγμα. Μανούσο! Μάνα! Σήκω κόπανε, πελάτες. Τι τα θέλεις μωρέ μάνα. Τα ρεπά μου κάνω. Πράσινο. Μπλε.
κόκκινο. Και για σένα, ρε Αλάνη, το κίτρινο. Για μένα, το χρυσό. Σβέλτα! Όταν η παρέα μεγαλώνει, η ζωή έχει πιο ωραία γεύση. Ελληνικός καφές Αρχοντάκι. Τώρα και σε βιολογικό. Gourmet Catering. Με αιμονή στη λεπτομέρεια και μόνο στόχο την τελειότητα. Πληροφορίες στο www.gourmetcatering.gr. Η ζωή είναι γλυκιά. Χαμογέλα. Στα καταστήματα Σαβοϊδάκης οι τιμές σας κλείνουν το μάτι και σας χαμογελούν. Αυτή την Παρασκευή, γαλακτομπούρεκο ταψάκι του 1 κιλού, μόνο 5 ευρώ. Σαβοϊδάκης. Χαμογέλα γλυκά. Καλώς ήρθατε στη χώρα της φαντασίας και των διάσημων ηρώων. Disney Stars και τα όνειρα των παιδιών γίνονται πραγματικότητα. Πολύχρωμες και πανέμορφες συλλογές σε παιχνίδια, δώρα, αξεσουάρ με την υπογραφή της Disney. Επώνυμες συλλογές ρούχων σε μπεμπέ, παιδικά και εφηβικά. Disney Stars, Θησέως 9, Ηράκλειο και e-shop στο www.disneystars.gr. Μια διαδρομή μέσα από τις λεπτές αποχρώσεις της γεύσης. Μακρινά αρώματα σε παρασύρουν σε άλλες εποχές. Παραμυθένιες ελευθερώνουν τη φαντασία. Σε ταξιδεύουν. Φουαντρέι Φαντής. Από τρυφερό φιλέτο κρέατος σιγοψημένο σε φυσικό ξύλο οξιάς. Φουαντρέι Φαντής. Πληρότητα στη γεύση. Διαλέγεις η Φαντής, διαλέγεις ποιότητα. Τζοράκης Home. Στην κορυφή μένει όπως πάντα η ποιότητα. Η συνεργασία μας με τους μεγαλύτερους Έλληνες κατασκευαστές και τους καλύτερους Έλληνες τεχνίτες ρίχνουν τις τιμές στο μισό. Εκπτώσεις έως και 50% σε όλα μας τα είδη. Αμέτρητες επιλογές και νέες παραλαβές στη μισή τιμή. Γιατί ο όμιλος Τζοράκη στηρίζει την τοπική οικονομία και παραμένει για τρίτη συνεχόμενη χρονιά η κορυφαία σας επιλογή στο πιστοποιημένο ελληνικό έπιπλο. Mamasoft, το κορυφαίο χαρτί οικιακής και επαγγελματικής χρήσης, παράγεται στην Κρήτη. Άριστη ποιότητα, προσιτή τιμή, είναι απαλό, απορροφητικό, ανθεκτικό και δεν αφήνει χνούδι. Mamasoft, ιδανικό για κάθε χρήση στο σπίτι και την επιχείρηση. Γνωρίστε μας μέσα από τις μοναδικές προσφορές που θα βρείτε σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Mamasoft, στηρίζουμε την Κρήτη μας. Ενισχύστε τον τόπο και την τσέπη σας. Τώρα μπορείτε να δώσετε ένα άλλο αέρα στο σπίτι σας. Φινέτσια και πολυτέλεια με επώνυμη υπογραφή Limou's. Star Made. Μοναδικά κομμάτια για όσους έχουν πάθος με το ωραίο. Πορσελάνες, διακοσμητικά, σερβίτσια, φωτιστικά. Όλα χειροποίητα με την εγγύηση γνησιότητας Limou's. Και τιμές πραγματικά ασυναγώνιστες. Limou's. Κορυφαία ποιότητα και πολυτέλεια. Star Made. Αποκτήστε τώρα αυτά που φανταζόσασταν. Σε τιμές που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Κονδυλάκι 7, Ηράκλειο. Μας βάλανε τιμωρία σε αυτό το μέρος και έχουμε μείνει όρθιοι. Με το ένα πόδι. Σε βλέπω είσαι έτοιμος εσύ με το ένα πόδι. Μια χαρά, ακουμπάω κιόλας αναπαυτικά. Συνεχίζουμε την κουβέντα μας για το 4ο επαγγελματικό νυχτερινό Λύκειο Ηρακλείου. Είναι εδώ και μαθητές και καθηγητές, συζητάμε διάφορα πράγματα και είχαμε αφήσει τη συζήτησή μας. Μας έλεγε ο Μανώλης ότι μέσα από το σχολείο έχουν προκύψει και συνεταιριλίκια, αλλά υπάρχει και ένα άτυπο γραφείο ευρέσεως εργασίας. Άτυπο ή υπάρχει? Άτυπο. Αυτό πώς λειτουργεί λίγο, για πες μας. Σε αυτό αρμόδιος είναι καλύτερα να σας απαντήσει ο κύριος Φαρσάρης, αλλά λογικά είναι... Για πες κύριε Φαρσάρη μας. Επί της ουσίας, όλα τα χρόνια ο κύριος όγκος των μαθητών μας ήταν εργαζόμενοι σε επιχειρήσεις του Ηρακλείου. Ναι. Από τη στιγμή που ένας από τους βασικούς στόχους του σχολείου είναι η τεχνική εκπαίδευση, υπήρχε ένα δίκτυο μεταξύ των μαθητών, ούτως ώστε εάν, ας πούμε, σε μια επιχείρηση που εργαζόταν κάποιος, ένα συνεργείο αυτοκινήτων, ας πούμε, χρειαζόταν κάποιον για πρόσληψη, απευθείας υπήρχαν τα αντανακλαστικά, ούτως ώστε να γίνει η σύσταση από συμμαθητές με τους οποίους είχαν καθημερινή επαφή στα εργαστήρια και γνώση του αντικειμένου και δούλευε αυτό σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Στο μιλητό δηλαδή που λέμε. Κάποια στιγμή... Ο ένας το μεταφέρει στον άλλο και κάπως έτσι λειτουργεί. Το οργανώσαμε λίγο περισσότερο και με ένα πίνακα ανακοινώσεων όπου βγαίνανε αγγελίες ή οτιδήποτε άλλο. Ωραία. Και δούλεψε σε αρκετά ικανοποιητικό βαθμό.
και δουλεύει. Εξαιρετικά. Πολύ πολύ σημαντικό αυτό, μιλώντας ειδικά στις μέρες μας. Και ο Μιχάλης κάνει κάτι πολύ ιδιαίτερο και αξιόλογο. Συμμετέχει σε ευρωπαϊκά προγράμματα, όχι μόνο ο Μιχάλης. Ήμουν από τους τυχερούς που πήγαμε μια φορά, δηλαδή το πετύχαμε. Ήμασταν το πρώτο σχολείο που πραγματοποίησε Da Vinci πρόγραμμα. Είναι εκπαιδευτικό πρόγραμμα στο εξωτερικό. Είχαμε πάει Ρώμη για 2 εβδομάδες. Για 2 εβδομάδες. 15 μαθητές, ναι. Χάλια περάσατε, φαντάζομαι. Πάρα πολύ. Φιλοξενηθήκατε από αντίστοιχο σχολείο εκεί, πώς λειτουργεί το Da Vinci? Όχι από σχολείο, από κάποιους φορείς, οργανισμούς που ασχολούνται με τον τουρισμό της Ρώμης, πώς προωθούν τα πακέτα τα τουριστικά στο εξωτερικό, ας πούμε, μέσω διαδικτύου πιο πολύ. Και τι μάθατε, Μιχάλη, εντάξει, τα μάθετε όλα? Ναι, όλα. Όλα, τα πάντα. Πώς είναι το Κολοσσέο μέσα, πώς είναι ο Άγιος Πέτρος μέσα. Ναι, παρευρεθήκαμε σε μια λειτουργία, ήταν πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Εξαιρετική εμπειρία, 15 μέρες στη Ρώμη. Και εγώ θέλω. Την άλλη φορά που θα πάτε θα μας ενημερώσετε. Να έχετε και δημοσιογραφική κάλυψη. Ναι. Τώρα θα πάμε οι καθηγητές. Και με τους καθηγητές πάμε, εμείς δεν έχουμε πρόβλημα. Οι καθηγητές θα πάμε στην Ισπανία, στη Μάλαγα. Πάλι με το Da Vinci. Και είσαστε προσκεκλημένοι. Θα πάμε να παρακολουθήσουμε σεμινάρια για ενήλικους μαθητές. Σεμινάρια εκπαιδευτικών για ενήλικους μαθητές. Αυτό γίνεται σε ευρωπαϊκό επίπεδο, έτσι. Ναι. Επειδή παρουσιάζουμε γενικώς μια εξειδανικευμένη εικόνα, ανθρώπους που αποφάσισαν σε μια ηλικία και τα τόλμησαν και είναι και καλοί μαθητές κτλ. Εγώ θέλω να ρωτήσω, στο 24ωρο σας πόσο απαιτητικό είναι, ρε κορίτσια? Μεγαλώνετε παιδιά, έχετε ένα σπίτι, μαγειρέματα, μπουγάδες. Να κάτσετε και να διαβάσετε κιόλας για να ανταποκριθείτε. Πιέζεστε πάρα πολύ. Που ήδη αυτά που έχω πει φαντάζω επιβαρύνουν και μια γυναίκα και έναν άντρα που αντίστοιχα δουλεύει κάπου και έχει και μια οικογένεια και παιδιά. Μαργαρίτα. Πραγματικά είναι πολύ πιεστικό το 24ωρο. Δεν υπάρχει χρόνος. Θέλεις να μας το περιγράψει λίγο το δικό σου 24ωρο? Ναι, το πρωί, ας πούμε, είμαι στο σπίτι με τα παιδιά. Ακούγεται απλό, αλλά δεν είναι. Ναι, καθόλου. Να μεγαλώνεις 3 μικρά παιδιά και να προσπαθείς να έχεις και στο σπίτι. Φαντάζομαι είστε στο πόδι από τις 7, από τις 6. 7 η ώρα ξυπνάμε το πρωί, ετοιμάζω τα παιδιά για το σχολείο, να φτιάξω το σπίτι, να μαγειρέψω, να διαβάσω. Ωστόσο, έχουν σχολάσει, να τα διαβάσω, γιατί ο γιος μου πάει πρώτη. Δύσκολο κι αυτό. Πρώτα διαβάζει η μαμά και μετά ο γιος. Ναι, όταν λείπουνε προσπαθώ να διαβάζω και μετά που γυρίζουν. Πέρυσι ήταν έγκυος η Μαργαρίτα στο σχολείο και γέννησε και έλειψε μόνο 6 μέρες από το σχολείο. Μπράβο, Μαργαρίτα. Έχει πολύ μεγάλο πείσμα, πάθος και θέληση για το σχολείο και είναι και άριστη μαθήτρια. Είναι άριστη μαθήτρια. Συνέπεσε χρονικά και κάτι άλλο. Με τις διακοπές του Πάσχα. Οπότε ήταν μια χαρά. Σου ήρθε που το έχεις προγραμματίσει? Όχι. Ήσουν τυχερή. Ναι. Και η μέρα σου συνεχίζεται με τα παιδιά, με το σχολείο 7 η ώρα. Ναι, μόλις σχολάσουν, να διαβάσω το γιο μου. Και ωστόσο έχει πάει απόγευμα, πρέπει να φύγει. Εκτός το σύζυγο, έχεις άλλη βοήθεια? Γιατί τις ώρες που λείπεις τα παιδιά... Και η μαμά μου. Η μαμά σου και ο μπαμπάς τους. Ναι. Μαρία. Βοηθάει πολύ και η μαμά μου και ο μπαμπάς τους. Η Μαρία έχει και το καθημερινό σούρτα φέρτα. Εγώ λέω ότι άλλες 24 μέρες να είχε. Άλλες 24 ώρες, λέω μέρες. Δεν θα φτάνανε. Δεν θα με φτάνανε. Για πες μας το δικό σου πρόγραμμα. Εγώ σηκώνομαι από τις 7 το πρωί, ετοιμάζω τα παιδιά να πάνε σχολείο και μετά πάω έχω μαγαζί. Εργαζόμενη. Εργαζόμενη μητέρα. Είμαι εκεί όλη μέρα μέχρι το απόγευμα. Προλαβαίνω εκεί και διαβάζω, δηλαδή όσο διαβάζω στο μαγαζί, γιατί δεν έχω άλλο χρόνο. Πρέπει μετά να ετοιμάσει τα παιδιά, ξέρεις. Η υποχρεώση του σπιτιού είναι πολύ απαιτητικό όλο αυτό. Και το σχολείο στη συνέχεια. Ναι. Το σχολείο είναι οι ώρες που λέτε να ηρεμήσω λίγο από το τρέξιμο της ημέρας. Κάνω κάτι για μένα. Είναι όμως και οι καλύτερες ώρες που μπορείς να αφιερώσεις στα παιδιά σου. Και στην οικογένειά σου γενικότερα. Είναι οι καλύτερες ώρες αυτές. Και αυτές είσαι απόν. Είναι κάπως. Είναι μια θυσία. Είναι. Από προσωπικό χρόνο, από προσωπικές στιγμές, αλλά αυτό που κερδίζεις αξίζει όμως. Παρέες έχουν προκύψει μέσα από τις τάξεις, να βρείτε φίλους, το διάλειμμα. Πολλές. Και γάμοι. Και γάμοι, παντρεύεστε κιόλας. Κουμπαριές, ταινιές. Είναι πολύ λογικό. Τώρα ένα μικρό χωριό είπαμε. Ακριβώς. Και είναι πολύ ανθρώπινο όλο αυτό που συμβαίνει. Είμαστε στη μέση της σχολικής χρονιάς. Ακριβώς. Οι εγγραφές γίνονται κανονικά όπως όλα τα σχολεία από το Σεπτέμβρη. Βλέπουμε το τηλέφωνο το βλέπετε κι εσείς. Βλέπουμε και το site του σχολείου sperino.gr όπου θα δείτε πολλά περισσότερα πράγματα από όσα είπαμε εμείς. Παρακολουθείτε και τις δραστηριότητες εκεί των παιδιών και των δασκάλων τους. Μένετε συντονισμένοι.
Ψάξτε το όσοι ενδιαφέρεστε. Φαντάζομαι και από κοντά μπορεί να έρθει κάποιος να δει πώς λειτουργεί το σχολείο, να δει τις εγκαταστάσεις. Πού είναι οι εγκαταστάσεις? Το σχολείο μας είναι η παλιά εμπορική, αν τη θυμάστε, που ήταν στην Δουκός Μποφόρου, στην τύχη πάνω. Τώρα έχουμε μεταφερθεί σε καινούργια κτίρια στην Κηπούπολη, στην Ελευθερίου Σκέπετζη. Και είναι ακριβώς πίσω είναι και το ΣΕΚ, τα εργαστήρια. Εξαιρετικά. Είναι νέες εγκαταστάσεις, καινούργιες εγκαταστάσεις όλες αυτές. Οπότε είστε τυχεροί, υπ' αυτή την έννοια. Να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Εμείς. Να ευχηθούμε να έχετε μια καλή σχολική χρονιά, το υπόλοιπό της. Επιτυχίες σε όσους έχετε να δώσετε εξετάσεις. Καλά αποτελέσματα. Θα σας αφήσουμε εδώ. Περάστε ωραία μου κυρία πολύ. Πίσω από τον πάγκο. Μπορείτε σιγά σιγά να σηκωνόσαστε και να φεύγετε από εκεί που είναι ο Μιχάλης, σειρά. Ουρίτσα θα το πάτε, για να μην σας καθυλώσουμε στους καναπέδες. Απουσία. Λοιπόν, άντε, καλό μάθημα, γιατί σε λίγες ώρες τα παιδιά έχουν μάθημα. Λοιπόν, και ελάτε όλοι μαζί να δούμε ένα σοκαριστικό